Ας δούμε τι έχουμε εδώ. Anyway. Made with Unity. Χα. Πού είμαστε? No way. Oh no! Bro! Αυτό το κάνουμε Google Maps. Μ' αρέσει το perspective στο Είναι, μαλάκα, είναι from memory. Λείπω από τη δράμα ένα χρόνο και κάνω recreate τη δράμα from memory. Οκ. Όχι, δεν πάω ακόμα εκεί, πρέπει να κάνουμε εξπρόλο. Ναι. Damn, be hopping. Oh my god. Τι είναι αυτό το Car Studio, what? Ναι. Does that exist? Όχι, και αυτό είναι τέτοιο από την πλατεία μετά. Δεν έχω δει ποτέ μου στην δράμα. Ούτε εγώ. This is crazy. This is absolutely insane. Όχι, αυτό είναι ο καφές. Ή όχι? Δεν Νομίζω. Δεν έχω. Αυτό είναι περίπτερο. Όπα. Πού είναι ο Γουτζίδης, πού είναι ο Γουτζίδης? Δεν έχει. Νομίζω, δεν ξέρω πόσο άγγελμα. Where's the Γουτζίδη κι αυτές? Αυτό έχει και modeling. Wow. Σε καλά εδώ το modeling. Damn. Μαλάκα, this is insane. Το λατρεύω. Ωχ! Γιο. Αυτό το παλιό. Αυτό είναι νέο, παλιός είναι. ναι. Και το τέτοιο, το classic. Αυτό εμφανίζεται και από εδώ, ναι. Από το DVD Club από εκεί πήρα το Wow. Persona. Τι είναι αυτό του Στέφαν? Ναι, δεν το κοιτάω ακόμα, δεν το Έτσι. κοιτάω. Ναι. Ο μπακαλάβατος. Αυτός είναι ο μπακαλάδας. Είναι ο μπακαλάβατος ο ίδιος. Δεν το βλέπεις. Oh my god. Κάβα δεν έχει να φανταστώ. Και αυτό είναι το... Ξέχασε τις αλυσίδες που πάντα υπάρχουν εκεί πέρα, ρε φίλε. Ναι, Πού είναι η κάβα! μπορώ να πέσω. Τελείωσε. Έβαλε teleporter. Δεν νομίζω. Well, Αυτή είναι η δράμα ρε μαλάκα. δεν έχουμε ούτε pause button. Bye bye. Αυτή είναι η δράμα. Alt F4 Οκ, και... ξανά. Περίεργο game design choice να μας αρχίσει εδώ και όχι εκεί. True. Κάτι προσπαθεί να πει ο designer. Ναι. Μου αρέσουν οι κάτι. Ποιο? Έχουν πολύγωνα πάνω. Αυτό είναι model. Έκανε model αλλά έβαλε texture το βιδιασμένο από το Google Maps. This is actually great. Επίσης, ναι. Να έχει και στις δύο μεριές. Είναι και από εδώ και από εδώ. What the fuck. Τσιγάρο. Τα 7 τα έχει. Μπρο, τσιγάρο. 7. Όντως τα έχει. Και την τράπεζα, Eurobank. Και εδώ... Αυτό Το με... βλέπεις έχει το τηλέφωνο μέσα. That is actually insane. Τότε. Το σε είναι καινούργια ή όχι? Ω, τι λέει ρε Βάζερ, πώς και από εδώ. Υπάρχει. Έχει πρόβλημα. Τι έγινε? Αλλάξαμε την εργασία του με πρίζει. Εργασία. Έχουν την παραδόσεις like σε μία ώρα. Όχι. Τότε κλείσει το τηλέφωνο και έλα δες μαζί μας στο Δεν Στέφανο. σε router. Πετάστε. Περιμένετε. Σε πόσες ώρες πρέπει να παραδώσει την εργασία? Δεν είναι θέμα αυτό. Το θέμα είναι ότι παρήγγειλα κάτι που ίσως να μην το χρειαζόμαστε. Παιδιά, υπάρχει πρόβλημα. Κάντε Πόσο δουλειά. έκανε? 24 ευρώ. Τι είναι? W500. Είναι Ethernet Shield. Α, Το θέμα τι είναι- γίνεται να έχει 25 Λοιπόν, ευρώ ένα Ethernet? Βασίλη, να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό ξέρεις να το χρησιμοποιείς. Ποιο αυτό? Αυτό το Ethernet Shield. Δεν χρησιμοποιώ Arduino. Fuck. Bro, εγώ χρησιμοποιώ STM, είμαι nigga. Οχ. Είμαι fresh. Μαλάκα ο μπακαλόγατος είναι Ποιος θα είναι? και από αριστερά. Ναι ρε Ποιος ήταν μαλάκα. στο Έχει Παρίσι? δύο μπακαλόγατους. Εντάξει, κάτι γύρω στην παραγγελία, ξέρω εγώ, στείλ το πίσω, πες χάλασε. Χάλασε το και μετά πες χάλασε. Τι είναι αυτό? What the fuck? Μπακαρόματος. Το βλέπει. Ναι, το είδα και εγώ. Από τη μία μεριά φαίνεται μόνο νομίζω. What does he mean by this? Τι ήθελα να πει ο ποιητής. Ναι. Wow. Hotel ξένια, οκ. Okay. Με ένα floating bush. Ναι. Αυτό είναι πολύ comedic. Ε, Μόλις πάρω. Πατάει. τα graffiti πότε ήταν εκεί πέρα? Έχει κάπου. Πάντα ήταν εκεί. Σερφ. Όχι, δεν έχει σερφ. Τι τέλειο. Πάλι τρεχοπούλου. Πλάκα, πόσο παλιά τέτοια είναι. Ναι ρε μαλάκα. Just like the I home. was there today, bro. Ρομπό, να δω τον Άντε τον το main κορίλο. event. Ας να πούμε και λίγο εδώ. Έχει μπακαλόγατο και εδώ πέρα, μαλάκα. What the fuck. What the fuck ρε μαλάκα. Ναι, Αυτό είναι ψέμα. κάτι έχει.
Ω, το. Λοιπόν, Κάτσε. Seven. 7. Για το 7. 7 και. Και Eurobank δεν Και υπάρχει. Eurobank. Sorry, Alex, αυτό δεν υπάρχει. Βάλτε καφετέρια για να είσαι ahead of the game. Γιατί αυτό θα γίνει. Τρούλι, τι άλλο να γίνει Ωραία, εκτός από main καφετέρια. event. Ω, Αυτό είναι καλό μοντελ. Εδώ έπεσε από το. μαλάκα έχει 3D γράμματα στο Στέφανο. Όχι, δεν είναι 3D, πρέπει να είναι map. Δεν είναι. Ή μπορεί να μην είναι τίποτα. Oh, they look good. Yeah, that ain't 3D. Κάτσε ρε, κάνε το. Α, όχι, δεν είναι οκ. Απλά είμαστε. Oh my god, έχει και τα τέτοια. Anyway, Bowser, δεν σε δω τι έκανε ο φίλος. Πήγαινε στο τραπέζι που ενώναμε. Ο Bowser δεν θέλει καν να βάλει τα μάτια του πάνω στην οθόνη. Έπρεπε να είναι ενωμένα. Αυτά δεν ήταν ενωμένα. Ναι, πρέπει να είναι ενωμένα. Αυτό τι είναι. Ούτε ένα. Είναι προς του Στέφανου in video Oh game. shit, Στέφανος. Wait, δράμα Eurotrack. Δράμα. Κάτσε, δες την πόρτα που πάει μέσα στο. Alex video game. Δες τον back πόρτα που βλέπουμε τον τύπο. Δεν θυμάσαι που έβγαιναν από Ναι, εκεί. ναι, για τα deliveries. Αυτός, real guy. Real guy, φουρού. Κάθε τόσο είναι τόσο και καλύτερη. Ναι, ρε. Ω μαλάκα, οκ. Θα πούμε unconventional. Oh yeah. Πολύ κρεμμύδι, πολύ ντομάτα. Όλο. Oh, Hell yeah. Είδα φαίνες. Αυτό έχει εδώ πίσω. Δεν το είχα δει ποτέ. Insane. Θέλω να δω άμα βρήκε και έκανε τις τιμές και όλα. Με τίποτα ρε μαλάκα. Άγιε Ένα vending μας είναι ωραίο. Monster δεν έχει ποτέ. Unfaithful. Yeah. τι είναι αυτό, Πού γεύσεις. το βρήκε, από μέσα. Does it Πήγε help? στο Google Maps σε φωτογραφίες. Και από χρήστες. Λογικά. Και είδε εσωτερικές φωτογραφίες αυτό που υπάρχει. Γιατί υπάρχουν κάτι τέτοια. Υπάρχει Εγώ πάνω. θέλω την τουαλέτα μετά να δούμε πώς είναι. Μια τουαλέτα ρε. Bro. Insane. Wait, τι είναι το πάνω τέξερ. Το πάνω είναι. Μπαλκόνια. Is that μπαλκόνια? Κάνει proof ότι οι video gamers δεν κοιτάνε ποτέ πάνω. Man. That is insane. Ωραίο. Αλλά δεν έχει εδώ που καθόμαστε εμείς στη γωνίτσα. Πώς πλαντάρεις Γωνίτσα. βόμβα. Την πλατάρι. Τώρα εγώ είμαι βόμβα. Οκ. Δεν έχουμε κάνει τέτοιο beat τέτοιο στον Στέφανο. Πώς πλαντάρεις τη βόμβα. Ναι, σίγουρα. Oh my god. Planting the That's so σκεπαστή. cool. We're in drama. Και εδώ καθόμαστε καμιά φορά. Ναι. Ένα άλλο που έχει. Εκεί έπαιξα πίκρος πρώτη φορά. ρε Αυτό που μαλάκα. κάνω τώρα είναι signature move του Χαραλαμπή. Signature move στο Στέφανο. Αυτό είναι το λεγόμενο του Στέφανου backwards long jump. Και το κάνει ο Χαραλαμπής κάθε φορά που πηγαίνουμε. Έτσι. Βλέπεις εδώ πέρα έχει ένα collision bug και μπορείς actually να φύγεις από... Όπα. Να φύγεις από το level. Πρέπει να κάνεις super accelerate idol. Βλέπεις, What the fuck? Αλλά μετά υπάρχει πιθανότητα να γίνει αυτό, αλλά άμα κάνεις backwards b-hop, το έχεις. Okay. Και μετά πηγαίνεις στα τρένα που είναι το επόμενο objective, βέβαια σε αυτό το build του παιχνιδιού δεν υπάρχει. Επειδή δεν το πρόσθεσε ακόμα developer. Είναι ακόμα τα pre-alpha. Κάτσε. Είναι ακόμα τα pre-alpha stages. Στα τρένα. Αυτό βλέπεις actually όταν φεύγεις από τη δράμα. Damn. Όταν είναι η τελευταία σου φορά στη δράμα βλέπεις αυτό. Πάει δράμα. Και μετά δεν έχει τίποτα. That's it, that's life. Μετά τη δράμα. Ναι. Ο υπόλοιπος κόσμος δεν υπάρχει, είναι μόνο δράμα. It's just wait, it's just drama. It is. Always has been. Κοίτα να δεις ρε μαλάκα. Man, very nice. Ωραίο. Καλά. Yeah. Pretty good. 8 στα 8. Pretty good. Super Randall the Suit Dominic. 8 στα 8, Άλεξ. Πολύ καλό. Στα αυτό. Θα το κλείσω το βίντεο. Χαμό. Κώστα, από πού το παρήγγειλες το αντικείμενο? Electronics. Το έχουν στείλει. Ξέρω εγώ. Πότε το παρήγγειλες? Το μεσημέρι.